Γεια σας παιδιά! Σήμερα πήγα για ψώνια μαζί με τις φίλες μου και πήρα κάποια ρούχα. Λοιπόν, το πρώτο ρούχο που πήρα ήταν μια σαλοπέτα κάπως, με σορτσάκι και μπλούζα, η οποία είναι αυτή εδώ. Αυτή είναι μαύρη, μου άρεσε πολύ το σχέδιό της, που είναι πολύχρωμο πρώτο, είναι σε σορτσάκι αστείο. Και αυτό είναι το σχέδιο που κάνει εδώ αυτό. Λοιπόν, το επόμενο που πήρα ήταν αυτή η μπλούζα εδώ, αυτή η κίτρινη, η οποία έγραφε πάνω sexy. Απλώς μου άρεσε το χρώμα της, μου άρεσε και πάνω το γράμμα που έλεγε, αυτή τη λεξούλα, και έτσι την πήρα. Λοιπόν, μετά πήρα ένα σετ, το οποίο αποτελείται από αυτή εδώ τη μαύρη την μπλούζα. Από αυτή εδώ τη μαύρη την μπλούζα, η οποία φαίνεται κοντά και πάνω μου δεν είναι. Και με αυτή εδώ την φούστα, η οποία είναι κάπως κοραλί τα λουλουδάκια, δεν είναι κόκκινα ή ροζ, σε ροζ φαίνεται. Είναι κοραλί και μου άρεσε πάνω από αυτό το σχέδιο πρώτα και μετά τη ζώνη που είχε εδώ και τα λουλουδάκια. Μετά πήρα άλλο ένα σετ που έχει αυτό το σορτσάκι, αυτό το σορτσάκι, μαζί με αυτή εδώ την μπλούζα, η οποία πέφτει όμως, βγαίνει ένας ώμος έξω, αυτή εδώ. Και μετά πήρα και άλλο ένα σετ, το οποίο είναι αυτό εδώ, αυτή εδώ η μπλούζα, είναι λίγο κοντήλα εντάξει, είναι αυτή εδώ η μπλούζα, μαζί με αυτό εδώ το σορτσάκι. Δεν είναι ακριβώς μαύρο, είναι κάπως μπλε σκούρο, αλλά ταιριάζουν πάρα πολύ. Λοιπόν, αυτά ήταν τα ρούχα που αγόρασα, ελπίζω να σας άρεσε. Αν θέλετε πείτε μου κι άλλα να ανεβάζουμε ρούχα που θα αγοράζω. Αυτά. Bye!